Καλώς ορίσατε στο κανάλι. Σήμερα θα μαγειρέψουμε σαρδέλες στο φούρνο. Καθαρίζουμε και πλένουμε καλά τις σαρδέλες και ρίχνουμε λίγο αλάτι. Τις αφήνουμε με το αλάτι περίπου 10 λεπτά για να νοστιμήσουν περισσότερο. Όλα τα ψάρια, αν τα αλατίσουμε λίγο πριν το μαγείρεμα, γίνονται πολύ πιο νόστιμα. Μετά από 10 λεπτά βάζουμε σε στρώση τις σαρδέλες σε ένα ταψί. Προσθέτουμε μία ντοματούλα κομμένη σε φέτες, λίγο σκόρδο κομμένο σε φετούλες, σκορπίζουμε λίγη κάπαρη, λίγες ελιές. Οι ελιές προσθέτουν στη γεύση στη σαλτσούλα που θα δημιουργηθεί. Το χυμό από 1 ή μισό λεμόνι, ανάλογα πόσο μεγάλο είναι. Προσθέτουμε λίγο πιπέρι, λίγη ρίγανη, προαιρετικά μία πιπεριά τσίλι, αποξηραμένη χρησιμοποιώ εγώ εδώ, και λάδι. Στο μεταξύ προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς. Το λάδι θέλουμε να καλύπτει τον πάτο του ταψιού. Ψήνουμε, όπως είπαμε, στους 180 βαθμούς μέχρι να αποκτήσουν ωραίο χρώμα. Ένα γευστικότατο φαγητό είναι έτοιμο. Αν σας αρέσει η συνταγή μου, παρακαλώ πατήστε like, εγγραφείτε στο κανάλι μου και μοιραστείτε τη με φίλους σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.